ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός των Πατέρων ημών, οποίον αημεζήμων κατά τη συνεπίκειαν μη αποστήσεις. Παρακαλείται ο Δήμαρχος Αγρινίου, κύριος Παπαναστασίου Γεώργιος, να προσέλθει για την τέλεση της ορθοδοσίας. Παρακαλούνται οι αιρετοί να εγερθούν και να ανατείνουν τη δεξιά τους χείρα. Ορκίζομαι να είμαι πιστός στην πατρίδα, να υπακούω στο Σύνταγμα, και στους νόμους και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Θεός ευλογεί. Ανάγνωση πολιτικού όρκου στην τιμή και τη συνείδηση από τον Δήμαρχο Αγρινίου κύριο Παπαναστασίου Γεώργιο για τους αιρετούς που επιθυμούν να ορκιστούν. Δηλώνω στη τιμή και στη συνείδησή μου να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Ομιλία από τον Δήμαρχο Αγρινίου κύριο Παπαναστασίου Γεώργιο. Ο σεβασμιότατος, παρακαλώ. Επιτρέψτε μου μια ευχή, μόνο μια ευχή. Τελέσαμε την ακολουθία του αγιασμού και ζητήσαμε την ευλογία και το φωτισμό του Τριαδικού μας Θεού για όλους τους αδελφούς που διαπονούν και θα διαπονήσουν αυτόν τον ευλογημένο Δήμο. Όταν ο Θεός φωτίζει και ενισχύει, τότε και φωτισμένα σκέφτεται κανείς, αλλά και ευεργετικά και ωφέλιμα προσφέρει. Γι' αυτό αρχίσαμε σήμερα με την ευλογία του Θεού μας και ευχόμαστε, για όλους ευχόμαστε και προσευχόμαστε. Επιτρέψατε μου πρώτα να ευχαριστήσω τον αξιότιμο κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Μοσχολιό, για την προσφορά του, για την αγάπη του, για τη διαπονία του. Τον ευχαριστώ ως επίσκοπος της Μητροπόλεως αυτής για την αρίστη συνεργασία μας. Τον ευχαριστώ γιατί συμφωνούσε και ενεργούσε και βοηθούσε το έργο της Εκκλησίας. Εύχομαι του χαρίζει ο Θεός έτη πολλά, αγιασμένα, για να προσφέρει ό,τι καλύτερο με τη χάρη του Θεού. Να συγχαρώ και τον νεοεκλεγέντα Δήμαρχο, τον κύριο Παπαναστασίου, και να ευχηθώ του χαρίσει ο Θεός υγεία, δύναμη, ευλογία, για να προχωρήσει και να προσφέρει τα άριστα σε αυτό το Δήμο. Προσεύχομαι και θα προσεύχομαι να φωτίζει ο Θεός μας και τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Παπαναστασίου, αλλά και όλους τους συνεργάτες του, για να προχωρούν
πάντα με θυσιαστική αγάπη, πάντα με ταπείνωση, θα το υπογραμμίσω, πάντα με ειλικρίνεια, γιατί από αυτές τις αρετές έχουμε ανάγκη πολύ σήμερα. Αυτός που ζει την καθαρότητα, αυτός που είναι πρότυπος στη ζωή του, αυτός που έχει μέσα του ιδανικά και αξίες, αυτός που έχει αγάπη θυσιαστική, αυτός πράγματι αγκαλιάζει όλους ειλικρινά και προσφέρει τα καλύτερα. Έτσι ευχόμαστε και ο νέος δήμαρχος να προχωρήσει και όλοι οι συνεργάτες του. Θα είμαστε κοντά τους, όπως σε όλους είμαστε κοντά. Και η Ιερά Μητρόπολης θα είναι πάντα κοντά, για να είμαστε ενωμένοι, αγαπημένοι, να συνεργαζόμαστε και να κάνουμε ό,τι καλύτερο σε αυτόν τον τόπο, γιατί τον αγαπάμε και θέλουμε πολύ να ανεβεί. Καλή δύναμη, καλή προσφορά. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, σεβαστέ αρχιερετικέ εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Ναυπάκτου, σεβαστέ αρχιερετικέ εκπρόσωπε Αγρινίου, σεβαστοί πατέρες, κύριε Βουλευτά, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι πολιτευτές, κύριοι εκπρόσωποι αρχών και φορέων, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, μέλη του νέου Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αγρινίου, σας ευχαριστώ όλες και όλους για την παρουσία σας. Μια παρουσία που αποτελεί τιμή για μένα και τους συνεργάτες μου, αλλά και που αναδεικνύει για μια ακόμη φορά το μέγεθος της ευθύνης που αναλαμβάνουμε σε μια εβδομάδα έναντι των δημοτών και των συμπολιτών μας. Η σημερινή είναι μια μέρα που θα μείνει για πάντα χαραγμένη στο μυαλό και την καρδιά μου. Θα μπορούσα να μιλάω επί ώρες, προσπαθώντας να σας περιγράψω τα προσωπικά μου αισθήματα, αλλά και τις σκέψεις που πλημμυρίζουν το μυαλό μου. Όμως το πιο σημαντικό δεν είναι πώς αισθάνομαι εγώ. Το πιο σημαντικό είναι πώς αισθάνονται οι πολίτες τριγύρω μας. Οι άνθρωποι μέσα στην πόλη και στα χωριά μας, που ακριβώς πριν 3 μήνες, στις 25 Μαΐου του 2014, με την καταλυτική ψήφο τους, απέδειξαν τη θέλησή τους για μια αλλαγή ιστορικών διαστάσεων για το Δήμο Αγρινίου. Και οι πολίτες αυτοί, στη συντριπτική τους πλειοψηφία, περνούν πολύ δύσκολα. Βιώνουν μια αβίωτη καθημερινότητα και επιδίδονται σε έναν καθημερινό αγώνα δύσκολης επιβίωσης. Η μεγάλη οικονομική κρίση έχει εξελιχθεί σε μεγάλη κοινωνική κρίση. Τα σκληρά και κοινωνικά άδικα μέτρα που έχουν ληφθεί έχουν χτυπήσει αλίπητα και την περιοχή μας, η οποία μάλιστα κατά κοινή ομολογία ακόμα και προ-κρίσης βίωνε μια εποχή παρατεταμένης παρακμής. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Κανείς μας δεν έχει αυταπάτες. Ο Δήμος Αγρινίου δεν είναι δουλωτού, ούτε καν κυβέρνηση. Δεν μπορεί να ακυρώσει τα χαράτσια, ούτε να μειώσει τους φόρους. Δεν μπορεί να ασκήσει οικονομική πολιτική. Απέναντίας, ο Δήμος Αγρινίου, όπως και όλοι οι δήμοι της χώρας, είναι και αυτός θύμα της κρίσης και των σκληρών μέτρων, έχοντας από τη μία πλευρά ελαχιστοποιημένους φόρους και μειωμένο προσωπικό και από την άλλη μια εξασθενημένη κοινωνία που δεν μπορεί να συνεισφέρει. Όμως δεν γίνεται να σκύψουμε το κεφάλι και να παραδοθούμε στη μιζέρια και την απελπισία. Αντίθετα, θέλω να ξέρετε πως εγώ και οι συνεργάτες μου για τα επόμενα 5 χρόνια θα πασχίζουμε μέρα νύχτα, ώστε αυτός εδώ ο τόπος να ξεφύγει από τη μοίρα του φτωχού κομπάρσου και να γίνει πρωταγωνιστής σε οικονομικό, κοινωνικό και πολιτισμικό επίπεδο.
Πιστεύω απόλυτα πως έχουμε πολλές δυνατότητες. Θα παλέψουμε να τις αξιοποιήσουμε και θα αντιπαλέψουμε κάθε δυσκολία και κάθε νοοτροπία που μας κρατάει κολλημένο στη μιζέρια. Ανάμεσά μας υπάρχουν άνθρωποι που με μεγάλη προσπάθεια, προγραμματισμό και σύγχρονη νοοτροπία επιτυγχάνουν στον τομέα τους. Ας παραδειγματιστούμε από αυτούς, αλλά και ως Δήμος ας τους βοηθήσουμε. Και όπως αυτούς, ας βοηθήσουμε και πολλούς άλλους που θέλουν να τους ακολουθήσουν. Και επιπλέον, ας δούμε τους θησαυρούς που έχουμε και μένουν αναξιοποιητοί. Το Αγρίνιο δεν μπορεί να γίνει μόνο ένας τόπος πρωτογενούς και δευτερογενούς παραγωγικής ανθοφορίας, αλλά μπορεί να αναπτυχθεί εξαιρετικά τόσο στον ενεργειακό όσο και στον τουριστικό τομέα. Ίσως κάποιοι να μην το πιστεύουν. Ίσως να μην έχουν καταλάβει τις δυνατότητες που μας παρέχει το υδατικό δυναμικό και παράλληλα το μοναδικό φυσικό τοπίο που διαμορφώνουν οι λίμνες και τα ποτάμια της περιοχής μας. Νομίζω ότι σε λίγο καιρό θα μπορέσουν και θα το καταλάβουν. Επιπλέον, μέσα σε αυτή τη μεγάλη κρίση, ο Δήμος Αγρινίου οφείλει να συνδράμει τους πολίτες που βρίσκονται σε πολύ δυσχερή θέση. Άμεσος στόχος και προσπάθειά μας θα είναι να απαλύνουμε κάποιες κατηγορίες πολιτών από βάρη έναντι του Δήμου και επιπλέον να ενισχύσουμε και να πολλαπλασιάσουμε τις υποστηρικτικές κοινωνικές δομές. Το σύνθημα «Κανένας μόνος στην κρίση» εμείς επιθυμούμε να το μετωσιώσουμε σε πράξη και ο Δήμος Αγρινίου να είναι ένας Δήμος ουσιαστικής κοινωνικής αλληλεγγύης. Κυρίες και κύριοι, στο διάστημα που μεσολάβησε από τις εκλογές μέχρι σήμερα, είχα την ευκαιρία να συναντηθώ με πάρα πολλούς πολίτες και να επισκεφτώ πάρα πολλές περιοχές του Δήμου. Αυτό θα συνεχίσω να το κάνω και μετά την 1η Σεπτέμβρη. Το έχω πει πολλές φορές και το εννοώ, πως η νέα Δημοτική Αρχή αφενός δεν θα κλειστεί μέσα στα γραφεία της και αφετέρου θα έχει τις πόρτες ανοιχτές προς όλους τους πολίτες. Ήρθαμε για να ενώσουμε και όχι να χωρίσουμε. Ήρθαμε για να πολλαπλασιάσουμε και όχι να διαιρέσουμε. Θα είμαστε λοιπόν δίπλα σε κάθε δημότη, στην πόλη ή στο χωριό. Ξέρουμε πως τα προβλήματα είναι πολλά και πως δεν λύνονται από τη μία μέρα μέχρι την άλλη. Γι' αυτό και σας χρειαζόμαστε όλες και όλους δίπλα μας. Έχουμε ανάγκη από τη βοήθειά σας, τις υποδείξεις σας, τις παρατηρήσεις σας. Τα δικά μας μάτια και αυτιά δεν μπορούν να δουν και να ακούσουν τα πάντα. Τα δικά σας όμως το μπορούν. Στόχος μας είναι σε κάθε τομέα δημοτικού έργου να δημιουργηθούν δύο μηχανισμοί. Ο ένας θα είναι ο μηχανισμός για την άμεση υποδοχή των αιτημάτων και ο άλλος για την άμεση αντιμετώπιση έκτακτων καταστάσεων και άμεσων αναγκών. Θέλουμε ένα Δήμο που όχι μόνο θα δείχνει εμπιστοσύνη στους δημότες του, αλλά και θα τα αποδίδει την εμπιστοσύνη που αυτοί θα του δείχνουν, παρουσιάζοντας ένα πρόσωπο αξιοπιστίας, εξυπηρέτησης και παραγωγής μετρήσιμου και οφθαλμοφανούς έργου. Και σε αυτόν τον τομέα οφείλω να πω ότι καθοριστική θα είναι η συμβολή των υπηρεσιακών στελεχών και των εργαζομένων του Δήμου, τους οποίους θεωρώ ήδη συνεργάτες και τους οποίους θέλω να τονίσω ότι η νέα Δημοτική Αρχή θα είναι δίπλα τους, προσπαθώντας να επιλύσει τα προβλήματά τους με δικαιοσύνη και διαφάνεια. Πιστεύουμε στις δυνατότητες των στελεχών και των εργαζομένων του Δήμου. Και πιστεύουμε επίσης πως και οι ίδιοι, ως κάτοικοι της περιοχής, επιδιώκουν και μοχθούν για το συνολικό καλό. Γνωρίζουμε τις ελλείψεις και τα προβλήματα. Όπου μπορούμε θα παρέμβουμε για να ενισχυθούν, ώστε να ενισχυθεί και το δημοτικό έργο. Θέλουμε να είναι και οι εργαζόμενοι βέβαιοι, πως οι πόρτες μας θα είναι ανοιχτές για όλους και το μόνο που επιζητούμε είναι καλή συνεργασία και υψηλή αίσθηση του καθήκοντος, αφού κοινή μας υποχρέωση είναι η εξυπηρέτηση των δημοτών και η αναβάθμιση της περιοχής μας. Επιτρέψτε μου να κλείσω αυτή την σύντομη ομιλία
με μια οφειλόμενη αναφορά στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο και τα μέλη. Ζητώ από τους δημότες του Αγρινίου να δείξουν εμπιστοσύνη στα μέλη του νέου Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά και να βρίσκονται κοντά, να το παρακολουθούν. Οι εκλογές τέλειωσαν και προσωπικά πιστεύω ότι αυτά που μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα από αυτά που μας χωρίζουν. Αναγνωρίζω και σέβομαι όχι μόνο τις ιδεολογικές και πολιτικές διαφορές, αλλά και τις διαφορετικές προσεγγίσεις που μπορεί να υπάρχουν σε όλα τα ζητήματα. Στη δημοκρατία, ο λόγος και ο αντίλογος αποτελούν οξυγόνο. Γι' αυτό και ο ρόλος όλων των παρατάξεων του Δημοτικού Συμβουλίου δεν είναι απλά σεβαστός, αλλά απολύτως αναγκαίος για την εύρυθμη λειτουργία του. Προσωπικά θα επιζητώ πάντοτε τη μέγιστη δυνατή σύνθεση και θα είμαι στη διάθεση του Δημοτικού Συμβουλίου για ενημέρωση σε οποιοδήποτε ζήτημα. Επίσης, επιθυμία μου είναι τα τοπικά συμβούλια να είναι διαρκώς ενημερωμένα για τα ζητήματα που αφορούν τις περιοχές τους και να υπάρξει ένας διαρκής σύνδεσμος μεταξύ των τοπικών συμβουλίων και του Δημοτικού Συμβουλίου. Κανείς μας δεν πρέπει να ξεχνάει ούτε στιγμή ότι το Αγρίνιο δεν είναι μόνο το κέντρο της πόλης και ότι αποτελεί μεγάλη μας ευθύνη αυτός ο μεγάλος καλλικρατικός Δήμος να αποκτήσει συνοχή και να αισθανθούν όλοι οι κάτοικοι του ότι αποτελούν ισότιμα μέλη του. Τους θέλουμε όλους κοντά μας λοιπόν, όπως θα είμαστε και εμείς κοντά τους, πραγματοποιώντας ακόμα και αποκεντρωμένα δημοτικά συμβούλια σε διάφορες περιοχές του Δήμου. Κυρίες και κύριοι, όσο ευγνώμων αισθάνομαι απέναντι στους πολίτες του Αγρινίου για την εμπιστοσύνη που έδειξαν σε μένα και στην παράταξή μου στις εκλογές, άλλο τόσο αντιλαμβάνομαι το μέγεθος της ευθύνης που αναλαμβάνω έναντι των 100.000 ψυχών που αποτελούν αυτό το Δήμο Αγρινίου. Και επιτρέψτε μου να μιλάω για ψυχές. Το Αγρίνιο για μένα δεν είναι κάτι άψυχο. Έχει ψυχή. Την ψυχή που του δίνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ζουν εδώ θέλουν να στεριώσουν τις ελπίδες τους και τις ελπίδες των παιδιών τους για ένα καλύτερο αύριο. Σε μια εβδομάδα από σήμερα, ο όρκος που δώσαμε ενώπιον Θεού και ανθρώπων θα αρχίσει να μετουσιώνεται σε μια σκληρή πάλη με την υστέρηση, τη στασιμότητα, την ανέχεια και κάθε είδους ασχήμα που υπάρχει τριγύρω μας. Και σας υπόσχομαι πως αυτή τη σκληρή μάχη, αν την δώσουμε όλοι μαζί, θα βγούμε νικητές. Σας υπόσχομαι πως όλοι μαζί μπορούμε να μετατρέψουμε το Αγρίνιο από χώρο σβησμένων ονείρων σε χώρο ζωής και ακμής. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαιρετισμός από τον επικεφαλή της μείζωνος πλειοψηφίας του Δήμου Αγρινίου, κύριο Μοσχολιό Παύλο. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε Βουλευτά, κύριοι Δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της αυτοδιοίκησης, κυρίες και κύριοι, θέλω καταρχήν να συγχαρώ τη Δημοτική Αρχή για την εκλογή της στο Δήμο Αγρινίου στις εκλογές του 2014. Το Δήμαρχο, τους Δημοτικούς Συμβούλους, τους Προέδρους των τοπικών και δημοτικών κοινοτήτων, τους τοπικούς συμβούλους, όσοι εκλέγησαν και θα είναι από εδώ και πέρα αυτοί που θα διαχειριστούν όλο το έργο της Δημοτικής Αρχής. Και θέλω να τους ευχηθώ και καλή δύναμη. Δύναμη που είναι σίγουρο ότι χρειάζεται στο επόμενο διάστημα, γιατί οι εποχές είναι πάρα πολύ δύσκολες και για να ανταπεξέλθουμε σε αυτό που μας έταξε στον καθένα ο λαός του Αγρινίου, χρειάζεται δύναμη και δουλειά. Πέρασαμε 4 χρόνια τα προηγούμενα, τα οποία πραγματικά ήταν πρωτόγνωρα.
για τη χώρα, για το λαό μας, για τους πολίτες και για την αυτοδιοίκηση. Η αφέμαξη η οικονομική και η θεσμική, με την αφαίρεση και πόρων αλλά και αρμοδιοτήτων, ήταν στο καθημερινό μενού της κυβέρνησης. Ποτέ δεν ήξερε κανείς ένα πρωινό που θα ξυπνήσει κατά πόσον θα βρεθεί με λιγότερους πόρους, αλλά και με λιγότερους εργαζόμενους και αρμοδιότητες. Παρ' όλα αυτά, αγωνιστήκαμε όλο το κίνημα της αυτοδιοίκησης και εμείς, στο Δήμο Ορεινίου, για να διαμορφώσουμε ένα Δήμο στα πλαίσια αυτού που σχεδιάσαμε στις προηγούμενες εκλογές του νέου καλλικρατικού Δήμου και νομίζω ότι πετύχαμε να δημιουργήσουμε ένα Δήμο οργανωμένο, οικονομικά υγιή και με έργο σε όλους τους τομείς της δραστηριότητας. Το κοινωνικό, το πολιτιστικό, αλλά και στα δημόσια έργα. Ένα έργο το οποίο μας κάνει περήφανος και το οποίο το παραδίδουμε στη Νέα Δημοτική Αρχή. Και δεσμευόμαστε ότι θα είμαστε εδώ. Απ' τη μια να βοηθήσουμε τη Νέα Δημοτική Αρχή στο έργο της. Ό,τι θετικό έχει να προτείνει στο Δημοτικό Συμβούλιο και στους πολίτες, να είστε σίγουροι ότι θα είμαστε δίπλα της. Γιατί ο στόχος είναι κοινός, φαντάζομαι, για όλους μας. Είναι η καλυτέρευση της ποιότητας ζωής των πολιτών και η βελτίωση των συνθηκών και όλων και της καθημερινότητας, αλλά και των αναπτυξιακών συνθηκών σε αυτή την περιοχή. Άρα λοιπόν, θα είμαστε δίπλα στη Δημοτική Αρχή σε όλα τα θετικά της. Αλλά από την άλλη μεριά θα ελέγχουμε κιόλας. Και θα ελέγχουμε κυρίως προκειμένου να εφαρμοστεί το έργο το οποίο έχουμε σχεδιάσει. Με τη δικιά της φιλοσοφία η Νέα Δημοτική Αρχή, που βεβαίως είμαστε υποχρεωμένοι να τη δεχτούμε. Το έργο αυτό, αγαπητές κυρίες και κύριοι, δεν έγινε μόνο από τη Δημοτική Αρχή. Έγινε με τη βοήθεια και τη σωστή λειτουργία και τη δημοκρατική λειτουργία του απερχόμενου Δημοτικού Συμβουλίου. Με διαφορετικές απόψεις, αλλά κυριαρχούσε το κοινό όφελος. Και ελπίζω ότι και το καινούριο Δημοτικό Συμβούλιο θα λειτουργήσει κατά αυτόν τον τρόπο. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω όλους τους απερχόμενους Δημοτικούς Συμβούλους, όλες τις παρατάξεις, γιατί συνέβαλαν η κάθε μία με τον τρόπο της, προκειμένου να επιτευχθεί αυτό το έργο. Επίσης, δεν μπορούσε να επιτευχθεί αυτό το έργο χωρίς τις υπηρεσίες και τους υπαλλήλους και τους εργαζόμενους του Δήμου, στους οποίους και αυτούς θέλω να ευχαριστήσω για τη συνεργασία που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια και να τους καλέσω να είναι αρρωγοί και συμπαραστάτες και να δουλέψουν με τον ίδιο βαθμό υπευθυνότητας και με τη Νέα Δημοτική Αρχή. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους πολίτες και αυτούς που μας ψήφισαν στις εκλογές, αλλά και αυτούς που δεν μας ψήφισαν. Θα σας ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν 8 χρόνια τώρα που είμαι δήμαρχος σε αυτή την πόλη. Να είστε καλά. Κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι, σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, εκπρόσωποι φορέων και αρχών, επιτρέψτε μου καταρχήν να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στους ερετούς οι οποίοι εξελέγησαν στις πρόσφατες δημοτικές εκλογές και ταυτόχρονα να τους ευχηθώ καλή επιτυχία στο έργο τους. Ένα έργο δύσκολο, πιο δύσκολο από κάθε άλλη φορά. Και το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως, γιατί έζησα επί 8 ολόκληρα χρόνια τα προβλήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης ως δήμαρχος και παρακολουθώ στενά τις εξελίξεις στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης στα χρόνια της κρίσης. Μια κρίση που κατά την άποψή μου δεν είναι στενά οικονομική, αλλά είναι μια κρίση πολυεπίπεδη, πολύπλευρη, κρίση θεσμών και αξιών, κρίση εν τέλει του δυτικού πολιτισμού, που έχει θέσει ως κεντρική κοινωνική σημασία και αξία το κέρδος και την απεριόριστη ανάπτυξη. Μια ιδέα επιλικώς άφρονη και απολύτως ταπεινωτική για το ανθρώπινο όνομα. Ποιο είναι το πρόβλημα σήμερα στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης? Κατά την άποψή μου, στο πλαίσιο της διεθνοποιημένης οικονομίας, όπου τα
τα συστήματα εξουσίας αναπτύσσουν διευρυντικές και ενωτικές τάσεις και απομακρύνονται συνεχώς από τον πολίτη και γίνονται όλο ένα και λιγότερο προσβάσιμα και ορατά, σαν τον πύργο του Κάφκα, και όπου οι πολιτικές που απορρέουν από το δόγμα του νέου φιλελευθερισμού εφαρμόζονται με αμύγικτο και καταιγιστικό τρόπο σε βάρος της κοινωνίας. Η τοπική αυτοδιοίκηση, αυτός ο θεσμός που είναι το πρωτοκύτταρο της δημοκρατίας, η βάση της δημοκρατίας, που είναι ριζωμένο στη συνείδηση των Ελλήνων, γιατί με αυτό το θεσμό έζησαν αιώνες ολόκληρους οι Έλληνες, που είναι ακόμη το τελευταίο καταφύγιο για τον πολίτη, τώρα που το κράτος πρόνοιας καταραίει, αυτός ο θεσμός, όπου είναι ακόμη ένας χώρος που σώζεται η ικανότητα και η δυνατότητα της κοινωνίας να αυτοθεσμίζεται και να συμμετέχουν οι πολίτες, αυτός ο χώρος, αυτός ο θεσμός πρέπει να συμπληρωθεί, να αλλάξει χαρακτήρα και να αλλάξει προγίνοντας. Απευθύνομαι στον νέο Δήμαρχο και λέω ότι τα προβλήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, και Δήμαρχε, και τα προβλήματα ειδικότερα του Δημαδινίου έχουν πολιτικό πρόσημο, ωστόσο για την αποτελεσματική τους επίλυση πολλές φορές χρειάζεται συνένεση. Συνένεση η οποία όμως έχει ένα όριο. Τη γνώση ότι η ευθυγράμμιση της συνεργασίας με τις μη μονιακές πολιτικές είναι αντίθετη με τα συμφέροντα των πολιτών και του περιβάλλοντος. Να είστε καλά. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου στον κύριο Δήμαρχο, τον καινούριο Δήμαρχο της πόλης μας. Να πω το χέρι μου προς όλους αυτούς που εκλέχθηκαν και αυτούς που παρευρίσκονται σήμερα στην εκδήλωση. Όμως είναι γεγονός ότι ακούγοντας αυτά που υπόθηκαν προηγουμένως έχω ένα προβληματισμό για το τι θα πω. Και λέω όλα αυτά που συμβαίνουν στην κοινωνία μας μέχρι σήμερα και στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης ήταν θέλημα Θεού, και πιστεύω ότι άμεσα και επικαιρωμένα θα πάρω την απάντηση όχι, γιατί υπάρχει πιο αρμόδιος να απαντήσει σε αυτό. Συνηθίζεται αυτές τις στιγμές να λέμε καλή δύναμη για το έργο που έχετε μπροστά σας. Όμως, αν αυτή η δύναμη είναι να χρησιμοποιηθεί για να υλοποιηθεί ο καλλικράτης στον χώρο της τοπικής διοίκησης, τότε νομίζω ότι αυτό βλάπτει σημαντικά και σοβαρά τα λαϊκά συμφέροντα. Θα δώσουμε το χέρι σε όλους αυτούς που θέλουν να σηκωθούν για να περπατήσουν παρέα αυτόν τον αγώνα, αυτόν τον δρόμο. Γιατί πέρα από το ότι υπάρχουν και κόσμος που ανέχεται ή που και στηρίζει αυτή τη λογική που υπάρχει μέχρι σήμερα και έχει οδηγήσει τα λαϊκά στρώματα μέχρι εκεί, υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι πραγματικά ξέρουν, μπορούν και θέλουν ακόμη να τραγουδούν. Το τι να τα κάνουν τα τραγούδια σας είναι πολύ ζαχαρωμένα. Ταιριάζουν για σοκολατόπεδα, μα δεν ταιριάζουν για μένα. Με αυτούς θα τους προβαδίσουν παρέα και παρέα θα παλέψουμε, ούτως ώστε τα λαϊκά στρώματα αυτής της πόλης, αυτού του Δήμου, να διεκδικήσουν ό,τι πραγματικά δικαιούνται και τους αξίζει. Καλή δύναμη σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους. Δεν γνωρίζω τι σημαίνει ελάχιστη πλειοψηφία. Παρ' όλα αυτά, θέλω με τη σειρά μου να συγχαρώ δημόσια τον νεοεκλεγέντα Δήμαρχο Γιώργο Παπαναστασίου, τους συναδέλφους δημοτικούς συμβούλους, αλλά και όλους τους υποψηφίους που δώσανε τον αγώνα κατά την προεκλογική περίοδο, που αν δεν απατώμε προσέγγιζε περίπου τα 1000 άτομα. Εύχομαι τουλάχιστον οι υποψήφοι να βρίσκονται όσο το δυνατόν πιο συχνά στα δημοτικά συμβούλια, στα τοπικά συμβούλια, στα κινήματα της πόλης, στις γειτονιές τους, στο μετερίζει που τους έχει τάξει η ζωή, και να παλεύουν, όπως τουλάχιστον είπαν προεκλογικά, για το καλό αυτό του τόπου. Εύχομαι επίσης το νέο Δημοτικό Συμβούλιο να μην παρουσιάσει την εικόνα του προηγούμενου, μια συναυλία σιωπής. Εύχομαι το νέο Δημοτικό Συμβούλιο να είναι ζωντανό. Ο καθένας με τις δικές του απόψεις, θέσεις, αντιπαραθέσεις, να δώσει το στίγμα του
το πολιτικό, για τα προβλήματα, τα μείζωνα και ελάσσονα που ταλανίζουν τον τόπο αυτό.